Να παρουσιάσω αυτό το βιβλίο, να βοηθήσω μάλλον στην παρουσίαση, γιατί την παρουσίαση θα την κάνουν και οι συγγραφείς, ο Αλέξανδρος με τον Παναγιώτη. Παναγιώτη, σήκω να σε δει ο κόσμος λιγάκι. Λοιπόν, είναι ο δεύτερος. Ακούγεται, εντάξει. Βέβαια, μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί και να πει καλά. Δύο συγγραφείς. Πραγματικά, όταν διαβάσετε το βιβλίο, όταν το πάρετε και αν το πάρετε, θα δείτε ότι πραγματικά χρειάζονταν δύο συγγραφείς. Έχει πάρα πολλά στοιχεία. Βέβαια, ξέρουμε όλοι, αυτό είναι ένα μυθιστόρημα. Να το πάρουμε λίγο με την πιο πλατιά έννοια του μυθιστορήματος, του μύθου, όπως ξέρουμε, η μυθολογία, ας ξεκινήσουμε από εκεί. Ξέρουμε ότι τελικά είναι γεγονότα που εξιστορούνται. Και κάθε ένας που κάθεται να γράψει ένα βιβλίο, συνήθως στηρίζεται, εγώ θα έλεγα, σε δύο πυλώνες απαραίτητα. Ο ένας είναι τα γνωστά, τα στοιχεία που έχει, τα οποία εναποθέτει, και από εκεί και πέρα οριάζει λίγο η φαντασία και δημιουργεί και πλέκει και συνθέτει αυτά τα έργα. Θα ήθελα να πω και το εξής. Ξέρουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάποιες σκέψεις, ξέρουν κάποια πράγματα ή αν θέλετε τους έχουν δοθεί κάποιες γνώσεις. Αυτές τις γνώσεις πολλοί φοβούνται να τις δείξουν, να τις παρουσιάσουν, να τις φανερώσουν. Και βέβαια ο λόγος καταλαβαίνετε ποιος είναι. Είναι ο λόγος ότι θα τους περάσουν οι άλλοι για εθεροπάμονες. Για, τέλος πάντων, να μην χρησιμοποιήσουμε άλλες λέξεις. Λοιπόν, πολλοί άνθρωποι μέσα από ένα μυθιστόρημα περνάνε πάρα πολλά μηνύματα και λένε πράγματα που δεν θα μπορούσαν να τα πούνε έτσι. Στην περίπτωση των συγγραφέων μας εδώ, του Αλέξανδρου και του Παναγιώτη, θα δείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία. Είναι πράγματα που σιγοψιθυρίζουμε όλοι, είναι πράγματα που περιμένουμε. Πιστέψτε με, συγγνώμη για την παρένθεση, δεν προσπαθώ αυτή τη στιγμή να αναδείξω το βιβλίο. Εγώ ενθουσιάστηκα που το διάβασα και γι' αυτό ακριβώς αυτή τη στιγμή είμαι μπροστά σας. Αυτό το βιβλίο λέει πράγματα τα οποία έχει μαζέψει, λέει πράγματα τα οποία συζητάμε όλοι και δεν μπορούμε να τα πούμε έτσι σε πιο ευρύ κοινό, δεν μπορούμε να τα φανερώσουμε, τα λέμε σαν σκέψεις κρυφές ή σε στενούς κύκλους. Εν πάση περιπτώσει, εδώ θα δείτε το εξώφυλλο, δείχνει κάτι μπλε στήλες, οι οποίες έρχονται από τον ουρανό και κατευθύνονται προς τη γη. Εδώ αναφέρεται ότι έρχονται σε ενεργειακά σημεία. Βεβαίως αυτές οι στήλες ήδη, αν δεν κάνω λάθος, Αλέξανδρε, παρουσιάστηκαν σε ορισμένα σημεία σήμερα του πλανήτη. Στην Κίνα, που άλλο μου είπες, Αλέξανδρε? Στην Ιαπωνία είχε. Και στην Ιαπωνία είχε κάτι τέτοια φαινόμενα. Στο Μεξικό. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η στήλη για μένα είναι μια ελπίδα. Βρισκόμενοι σε μια περίοδο κατά την οποία τέλος πάντων έχουμε μια κατάσταση αρκετά δύσκολη και οικονομικά και πολιτιστικά και κοινωνικά και αξιών, διαβάζοντας αυτό το βιβλίο και ψηλαφώντας και βλέποντας ότι έχουμε στοιχεία από τους, με στοιχεία μας δίδονται όλα αυτά τα πράγματα που μας λέει, εγώ τουλάχιστον ένιωσα από εκεί, από την απαξίωση που είχαμε σαν Έλληνες, γιατί παιδιά αυτό δυστυχώς πέρασε και το ξέρουμε όλοι, μας απαξιώσανε, εγώ ένιωσα αρκετά περήφανος. Και όχι επειδή απλώς τα διάβασα. Επειδή αυτά τα πράγματα είναι γεγονότα. Είναι πράγματα που αναφέρονται από τους αρχαίους συγγραφείς, είναι πράγματα που είναι αληθινά. Λοιπόν, και να πούμε δύο-τρία πράγματα, γιατί έτσι αν πάμε θα αργήσουμε πάρα πολύ. Να πούμε δύο πράγματα για το βιβλίο. Εδώ έρχονται, έτσι κατά τους συγγραφείς, έρχονται από τον ουρανό κάποιοι να μας βοηθήσουν. Να μας βοηθήσουν από τι? Από μία επιδρομή που γίνεται, από κάποια όντα τα οποία βρίσκονται στη γη.
Και αυτό δεν είναι παραμύθι. Όταν βρέθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος στην Συνδίες, η τελευταία μάχη, λέει, που έδωσε ήταν σε μία θέση που έλεγε το Άορμος Πέτρα. Δηλαδή μία θέση, ένα βουνό, ένας λόφος, ένα πολύ μεγάλο βουνό, στο οποίο δεν πηγαίναν να καθίσουν ούτε τα πουλιά. Εκεί, λέει, η ιστορία έκλεισε τις πύλες ο Μέγας Αλέξανδρος. Και για να μην επεκταθώ, έκλεισε τις πύλες και πολέμησε με κάποιες οντότητες και μάλιστα θυσίασε, λέει, και τους βασιλικούς πέδας και τα παιδιά των αρχόντων που συνόδευαν. Ήταν τόσο σκληρή η μάχη. Για να το τεκμηριώσω κατά κάποιο τρόπο, έχουμε τον Άγιο Ανδρέα τον Διακριστό Σταλό, που λίγο πολύ πιθανό να τον γνωρίζετε. Είναι ένας από τις μεγάλες μορφές της χριστιανικής πίστης, ο οποίος αναφέρεται ως εξής σε ένα βιβλίο που έχει γράψει προφητείες πάρα πολλές για αυτά που πρόκειται να συμβούν. Και στο τέλος των προφητείων έχει ένα κομμάτι αφιερωμένο σε αυτό το πράγμα. Λέει, κατ' εκείνον τον καιρό θα βγουν οι 72 βδελιροί βασιλείς, μάλλον κατ' εκείνον τον καιρό, ναι, θα βγουν οι 72 βδελιροί βασιλείς των Εβραίων με τα γέννη τους, θα ανοίξουν οι πύλες, μάλλον τις οποίες έκλεισε ο βασιλεύς των Μακεδόνων Αλέξανδρος, και από εκεί θα βγουν 72 βδελιροί βασιλείς των Εβραίων με τα γέννη τους και θα κατασπαράσουν ό,τι βρίσκουν μπροστά τους. Λοιπόν, το βιβλίο αναφέρεται σε αυτή την ιστορία. Ότι αυτά τα όντα, αυτές οι οντότητες που βρίσκονται στη γη, κάποια στιγμή βγαίνουν και αρχίζουν να κάνουν αυτά που λέει ο Άγιος Ανδρέας, για να μην πω τι, για να σας αφήσω να το διαβάσετε. Και έτσι λοιπόν έρχονται οι Ανδρομέδοι, οι οποίοι έρχονται να βοηθήσουν όλη τη γη, έτσι, όχι μόνο εμάς. Τώρα, τα στοιχεία, και πάλι θα πω ότι πραγματικά όταν το διαβάζουμε, λέμε, θα μπορούσαν να συμβούν αυτά. Βεβαίως θα μπορούσαν να συμβούν. Είναι μια περίοδος, δεν θέλω να αναφερθώ στην ουφολογία, αλλά είναι περίοδος πολλά χρόνια τώρα, που έχουν γίνει χιλιάδες, εκατομμύρια θεάσεις από ανθρώπους τέτοιων αντικειμένων πτυτικών. Θα πω και κάτι, γιατί δεν το λέω συνήθως, ότι είχα και εγώ αυτή την αποτύχη πραγματικά να είμαι μάρτυρας μιας τέτοιας ιστορίας. Να είμαι επί 2 ώρες, ξέρω εγώ, να είμαστε σε επαφή με ένα τέτοιο αντικείμενο πτυτικό. Δεν ξέρω βεβαίως τι ήταν, και ούτε λέω ότι ήταν εξωγήινη. Εντάξει, πιθανό να είναι εξωγήινο, μπορεί να είναι ισογήινο, μπορεί να είναι τεχνολογία δική μας. Ωστόσο, δεν χρησιμοποιούσε δυνατότητες που εμείς ξέρουμε, τις δυνατότητες της τεχνολογίας. Τώρα, θα προσπαθήσω να πω 2-3 πράγματα, ίσα-ίσα να σας εξάψω την φαντασία, για να μας δοθεί ευκαιρία, ο στόχος αυτός είναι. Εν συνεχεία να κάνουμε κάποια συζήτηση αφού τοποθετηθεί και ο Αλέξανδρος. Και εγώ νομίζω αυτή θα είναι και η επιτυχία όλης αυτής της εκδήλωσης, να συζητήσουμε, να προβληματιστούμε, να ρωτήσουμε, αν κάποιοι μπορούν να μας απαντήσουν, κάποιοι μπορούν από εδώ μέσα, από εμάς όλους. Δεν σημαίνει ότι εγώ, επειδή κάνω την παρουσίαση, ξέρω και τα περισσότερα από όλους, ξέρω τα λιγότερα. Λοιπόν, Ερμίστο Τρισμέγιστος. Όταν τον ρωτάνε οι μαθητές του, υπάρχουν άλλοι άνθρωποι σε άλλους πλανήτες, απαντάει. Ναι, υπάρχουν και είναι αυτοί οι οποίοι φύγαν από τη γη. Και απλώς, επειδή όλοι είμαστε χριστιανοί, εν πάση περιπτώσει και θρησκευόμενοι, θα πω το εξής: είναι ο πρώτος ο οποίος μίλησε για την τριαδικότητα του Θεού. Το ένα είναι την τριάδη και η τριάδη είναι το ένα. Έτσι, πολύ απλά. Να δούμε για την τεχνολογία, αν είναι δυνατόν να υπάρχει τέτοια τεχνολογία. Αν πάμε στην Οδύσσεια. Λοιπόν, ο τελευταίος σταθμός του Οδυσσέα, από το περιπετειώδες αυτό το ταξίδι του, ήταν στο νησί των Φεάκων. Όταν λοιπόν βρέθηκε στο νησί των Φεάκων, τον βρήκε η κόρη του Αλκίνοα, η οποία τον πήρε και τον πήγε στο σπίτι. Ο βασιλεύς λοιπόν λέει σε κάποια συζήτηση στον Οδυσσέα, εμείς έχουμε σκάφη τα οποία δεν χρειάζονται κυβερνήτη. Εάν μας πεις
πού είναι σε ποια χώρα είναι το σπίτι σου, εμείς μπορούμε να δούμε το σπίτι σου. Εν συνεχεία, κοιμήθηκε ο Οδυσσέας, μάλλον τον κοίμησαν, και την άλλη μέρα το πρωί βρέθηκε στην Ιθάκη. Μιλώ για την τεχνολογία, είναι δυνατόν αυτή η τεχνολογία να υπάρξει. Ένα ακόμη γεγονός, θα αναφέρω έτσι πάρα πολύ γνωστό, σε όσους ασχολούνται μετά της θρησκείας. Αν έχετε διαβάσει τον Ιεζεκίλ, υπάρχει ένα κεφάλαιο που μιλάει για την δεύτερη εχμαλωσία των Εβραίων από τους Αιγυπτίους. Και αναφέρεται εκεί, λέει ότι πήγε ο Θεός, τον πήρε, μπήκε σε ένα, να το πω, σε ένα υπτάμενο αντικείμενο και τον μετέφερε στην Αίγυπτο για να δει πώς περνούν, πόσο άσχημα περνούν αυτοί οι οποίοι βρίσκονται πλέον εκεί κάτω από το ζυγό των Αιγυπτίων, να τα διηγηθεί στους Εβραίους, ούτως ώστε, στους συμπατριώτες του, να σταματήσουν να λειτουργούν με τον τρόπο που λειτουργούν, για να μην πάθουν και αυτοί τα ίδια. Λοιπόν, αν έχετε διαβάσει αυτό το βιβλίο, αυτόν τον προφήτη, στη δεξιά μεριά αρχίζει το κεφάλαιο Ιεζεκίλ και αριστερά κάποιοι επιστήμονες έχουν ζωγραφίσει αυτό το όχημα το οποίο μετέφερε τον Ιεζεκίλ. Να μην αναφερθώ τώρα και σε άλλα πολλά και της Παλιάς και της Καινής Διαθήκης. Για να δούμε, να θυμηθώ και κάποια από τα στοιχεία τα οποία... Λοιπόν, τώρα, ότι η πεποίθηση των Ελλήνων ότι κατάγονται από τα αστέρια, ότι εκεί επάνω βρίσκονται κάποιοι δικοί τους, παραδείγματος χάρη, ξέρουμε όλη τη λέξη προσκυνώ, που έχει μείνει στην χριστιανική μας πίστη, προσκυνούμε το Θεό. Τώρα τι θα πει προσκυνώ, είπα πολύ επιγραμματικά, θα τα αναφέρω μόνο. Προς τον Κίνα, στρέφουμε προς τον Κίνα. Ο Κίνας είναι ο Σύριος. Αυτά βεβαίως μπορούμε να τα βρούμε όλα με βεβαιότητα στα κείμενα των αρχαίων συγγραφέων μας. Για να δούμε και κάτι άλλο. Λοιπόν, μπαίνουμε τώρα στην περίοδο των Ιχθύων, του Ιδροχώου. Ήμασταν μέχρι τώρα στον Ιχθύ. Πολλά λέγονται για την περίοδο αυτή. Όλοι οι λαοί κάτι περιμένουν. Οι χριστιανοί περιμένουν Δευτέρα Παρουσία, οι Μάγιας περιμένουν τους θεούς τους. Βεβαίως ξέρουμε τι συνέβη με τους Ισπανούς όταν πήγαν στη Νότια Αμερική, που τους υποδέχτηκαν εκεί σαν θεούς οι κάτοικοι. Να πούμε ότι το γράμμα του Μοντεζούμα υπάρχει στο Μουσείο της Ισπανίας, δηλαδή δεν είναι κάτι ψεύτικο. Είναι η επιστολή που έστειλε ηττημένος ο αυτοκράτορας των Αζδέκων προς της παράδοσής του, της παράδοσης αυτοκρατορίας του δηλαδή, προς την Ισαβέλα της Ισπανίας. Μα... Και εκεί λέγεται αυτό. Όλα αυτά που λέμε, αυτά όλα θα τα βρείτε, δηλαδή δεν είναι πράγματα της φαντασίας μας. Αυτά όλα έχουν βγει, γι' αυτό χρειάστηκα και οι δύο συγγραφείς που είπα προηγουμένως, γιατί χρειάστηκε να μελετήσουν πραγματικά, μελέτησαν πάρα πολύ. Ασχολήθηκαν, έψαξαν. Όλα αυτά είναι στοιχεία που έχουν. Τώρα, το ότι είμαστε βεβαίως και η ρίζα μας κατάγεται από τον ουρανό, θα πω ένα ακόμη έτσι που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Θα ξεκινήσω από πιο παλιά. Στον Τίμιο, ένα έργο του Πλάτωνα, αναφέρεται μέσα και λέει ότι Ελλάς, ανθρωπογονή φυτών ουράνιων και βλάστημα θείων. Όλοι θα ξέρουμε, όταν παρουσιάστηκαν, όταν πήγαν οι Έλληνες να γνωρίσουν τον Χριστό, αν δεν κάνω λάθος, πήγαν στον Λουκά. Ο Λουκάς είπε στον Χριστό, Κύριε, ήρθαν οι Έλληνες να σε γνωρίσουν. Και είπε το περιβόητο ο Χριστός, ελήλυθε γάρη ώρα ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Υπάρχει και μια συνέχεια η οποία βρίσκεται σε κάποια κείμενα στο Βατικανό, αλλά αυτά μπορούμε να τα βρούμε και στον Ιουστίνο, τα γράφει ο Ιουστίνος, ο οποίος είναι
θα έλεγα ο πρώτος φιλόσοφος, ο οποίος μπήκε στις τάξεις των χριστιανών, με ένα θαύμα βεβαίως, σταμάτω το έδειξε, ο οποίος λέει, υπάρχει μία συνέχεια στο κείμενο, η οποία βέβαια δεν γράφεται στα Ευαγγέλια. Λοιπόν, ολόκληρο το κείμενο έχει ως εξής. Ελήλθεν η ώρα, ή να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Ελλάς γαρ μόνοι ανθρωπογονή. Φυτών ουράνιων και βλάστημα θείων. Ικρυβωμένων. Αποτίκουσα λογισμών επιστήμης. Επιτρέψτε μου να το ερμηνεύσω. Διότι η Ελλάδα είναι αυτή η οποία γεννάει ανθρώπους. Είναι φυτών ουράνιων και βλαστάρι θεϊκών. Αυτό, λέει ο Χριστός, είναι εξακριβωμένο. Και είναι αυτή η οποία γεννάει τις επιστήμες. Όλα αυτά, εμένα με γέμισαν έτσι και λίγο περηφάνεια, επιτρέψτε μου να το πω. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου γέμισαν μία αισιοδοξία. Και βέβαια προπαντός, πάρα πολλά έχουμε, αλλά να αφήσουμε να τα διαβάσετε και να τα συζητήσουμε. Προπαντός, με γέμισαν ελπίδα. Εδώ που τα λέμε, όπως είναι σήμερα η κατάσταση, όλοι περιμένουμε κάτι να γίνει. Έχω συζητήσει με αρκετούς από εδώ τους φίλους και πάντα καταλήγουμε εκεί, ότι κάτι πρέπει να γίνει. Ξέρουμε ότι στις αρχαίες τραγωδίες υπήρχε πάντα στο τέλος, όταν υπήρχε αδιέξοδο, υπήρχε ο απομηχανής Θεός. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι θα υπάρξει κάποιος απομηχανής Θεός, δεν ξέρω βέβαια αν είναι η Ανδρομέδη, ωστόσο μου δίνει μια ελπίδα και θέλω να ελπίζω και νομίζω ότι όλοι πρέπει να ελπίζουμε. Δίχως την ελπίδα δεν υπάρχει τίποτε. Δεν ξέρω αν επιτρέπετε να πω κάτι, ίσως είναι λίγο παρατραβηγμένο, αλλά μπαίνω στον πειρασμό να σας το πω. Γύρω στο 80-83, που είχα αρχίσει να ασχολούμαι έτσι λιγάκι με τα θέματα αυτά πιο πολύ, ένα βράδυ στον ύπνο μου, είδα ότι βρισκόμουν στο παλάτι του Ιουστινιανού. Παιδιά, ίσως είναι να γελάμε και λίγο, αλλά νομίζω ότι πρέπει να το πω. Λοιπόν, εκεί εκρηχάτω ένα θηρίο, που εγώ το φοβόμουν και το σταύρωνα. Αλλά αυτό δεν έφευγε. Κάποια στιγμή περνάνε 3 καλόγριες και μου λέει η μεσαία καλόγρια, μου λέει πες το πίκος πέρε. Και πραγματικά άρχισα να το σταυρώνω και να λέω πίκος πέρε. Οπισθοδρόμησε και έφυγε μέσα από τα γκαλντερίνια της Κωνσταντινούπολης. Την άλλη μέρα που σηκώθηκα, θυμήθηκα από τα λίγα λατινικά που κάναμε τότε και προσπάθησα να δω τι είναι το πίκος πέρε. Το πίκο φυσικά είναι το μικρό. Dum spiro spero, αυτό το θυμόμουν έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, το σπέρε ήταν η ελπίδα. Λοιπόν, τι του έλεγα εγώ? Τον έλεγα μικροέλπιδα, τον έλεγα ανέλπιδα και έφυγε. Λοιπόν, ελπίδα. Αυτό το βιβλίο δίνει ελπίδα και δίνει πάρα πολλά στοιχεία σε όσους θέλουν να γυρίσουν πίσω και να νιώσουν αυτή την περηφάνεια που πρέπει να την νιώθουμε, ανεξάρτητα αν προσπαθούν τόσα χρόνια να μας πούν. Εδώ μας λένε ότι δεν είμαστε Έλληνες. Μας λένε ότι εμείς δεν είμαστε οι Έλληνες αυτούς που ξέρουμε, οι αρχαίοι Έλληνες, είμαστε κάποιοι άλλοι Έλληνες. Ωστόσο, αν διαβάσουμε τον Όμηρο, θα δούμε ότι μιλάμε στην πραγματικότητα την ίδια γλώσσα. Αυτό που διαφέρει είναι η σύνταξη. Οι λέξεις είναι ίδιες. Ένας που είναι άσχετος με την αρχαία ελληνική γλώσσα, αν στύψει λιγάκι το κεφάλι του, θα μπορέσει να βγάλει άκρη από τις, διαβάζοντας τα αρχαία ελληνικά μας. Λοιπόν, πάρα πολλά θα μπορούσα να πω, αλλά δεν θέλω να σπαταλήσω τον χρόνο. Θα αφήσω τον Αλέξανδρο να τοποθετηθεί και συνεχεία σας παρακαλώ δηλαδή, αν θέλετε να κάνετε ερωτήσεις, υπάρχουν άνθρωποι και ο Αλέξανδρος, ό,τι μπορώ και εγώ και ο Παναγιώτης και τα παιδιά εδώ, έχουμε παιδιά που έχουν σπουδάσει φιλοσοφία, έχουν κάνει μεταπτυχιακά κτλ. Που θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν. Εγώ θα ήθελα να κάνουμε μια συζήτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ για την παρουσία σας εδώ, και εγώ και ο Παναγιώτης, γιατί μαζί γράψαμε το βιβλίο. Μαζί στον ίδιο χώρο, συνεχόμενα, το είπα και πριν ξεκινήσουμε, όχι ξεχωριστό κεφάλαιο ο καθένας, γράφαμε ταυτόχρονα και οι δύο μαζί. Πολλοί μας είπαν ότι αυτό δεν γίνεται, εμείς το καταφέραμε. Και μάλιστα από ό,τι ακούω, ένα σχετικά καλό αποτέλεσμα. Όταν ξεκινήσαμε να γράφουμε το βιβλίο, το μυθιστόρημα αυτό, οι δύο κεντρικές ομάδες που θέλαμε να απευθυνθούμε, ο ευσεβής μας πόθος ήταν αυτός, ήταν οι εξής. Ήταν βέβαια άνθρωποι οι οποίοι έχουν διαβάσει κάτι παραπάνω, έχουν ψάξει στη ζωή τους κάτι παραπάνω, δίναμε κάποια καινούργια στοιχεία ή κάποια στοιχεία παλαιότερα που τα έχουν ξανακούσει με μια διαφορετική οπτική, τα δίνουμε μέσα. Αυτή ήταν η μία ομάδα, ώστε να ξαναγίνει μια συζήτηση πάνω σε πολλά θέματα που απασχόλησαν κατά καιρούς τους Έλληνες. Η δεύτερη ομάδα, που για μένα τουλάχιστον προσωπικά όμως είναι πιο σημαντική και ήταν μεγαλύτερο κίνητρο για μένα για να μπω σε αυτή τη διαδικασία, γιατί δεν είμαστε επαγγελματίες συγγραφείς και οι δύο έχουμε άλλα επαγγέλματα. Εμένα αυτό που με όθησε είναι όταν με πάρα πολύ λύπη μου συνειδητοποιούσα, όταν έκανα μια άλλη δουλειά, νυχτερινή, και συζητούσαμε φιλόλογο απόφυτο φιλολογίας και μου έλεγε ότι είναι φοβερό αυτό. Με στιγμάτισε σαν πρόταση. Είχε τελειώσει μόλις τη φιλολογία και ετοιμαζόταν αυτή η γυναίκα να διδάξει τα παιδιά μας. Ότι δεν με νοιάζει ο Λεωνίδας και οι καημένοι 400 του που πήγαν και κάνανε. Εμένα το μόνο που με νοιάζει είναι να κάνω τα μαλλιά μου ντεκαπάζ. Όταν συνειδητοποίησα ότι τέτοιοι άνθρωποι ήταν μεγάλο πλήγμα, θα διδάξουν, διδάσκουν ήδη τα παιδιά μας, ήταν από τα μεγαλύτερα πλήγματα που ένιωσα σαν άνθρωπος. Και επειδή γνωρίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλά νέα παιδιά που δεν έχουν ακούσει κάποια ονόματα όπως ο Χίλωνο Λακεδαιμόνιος, ο Σόλωνας, ο Ηράκλειτος. Δεν θα μιλήσω για τον Σοκράτη και για τον Πλάτωνα και για τον Αριστοτέλη, γιατί αυτοί γίνανε και της μόδας λίγο. Αλλά υπάρχουν τέτοια μεγαθύρια. Υπάρχει ο Πρόκλος που είναι 200-300 χρόνια, δεν θυμάμαι ακριβώς, μετά τον Χριστό, τα οποία αυτά τα ονόματα είναι όλη η φιλοσοφία και όλος ο τρόπος ζωής της Δύσης. Είναι ο πολιτισμός του πλανήτη. Να φτάσω στο 1452, στο πλήθον το γεμιστό. Αν δεν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος, εμείς ακόμα θα φορούσαμε σαρίκι και οι Ευρωπαίοι ακόμα θα κάνανε αφέμαξη για θεραπεία. Ένας μόνος του σταμάτησε το Μεσαίωνα και έφερε την αναγέννηση στην Ευρώπη. Όταν συνειδητοποίησα λοιπόν ότι, και συζητήσαμε και με τον Παναγιώτη, ότι υπάρχουν άνθρωποι νέοι και ίσως γεραιότεροι που δεν έχουν ακούσει αυτά τα ονόματα, η δεύτερη κατηγορία ανθρώπων ήταν αυτοί που θέλαμε να απευθυνθούμε. Δηλαδή να γράψουμε ένα μυθιστόρημα το οποίο θα τους αναφέρει δεικτικά 1, 2, 3, 5 ονόματα με κάποια ίσως συνταρακτικά γεγονότα, ίσως απίστευτα, και να τους οθήσει έστω από περιέργεια να πούν καλά αυτοί οι τρελοί, τι γράφουμε εδώ πέρα. Και να πάνε να ψάξουν αν αυτά που γράφουμε, εξ ονόματος των ανθρώπων που τα πρωτογράψαν, σαν στοιχεία, υπήρξαν ή δεν υπήρξαν. Η αρχαία ελληνική φιλοσοφία και ο αρχαίος ελληνικός τρόπος ζωής και όλο αυτό το οικοδόμημα που λεγόταν αρχαία Ελλάδα, εγώ το φαντάζομαι σαν μια τεράστια βιβλιοθήκη. Εάν αρχίσεις να την επισκέπτεσαι, δεν έχει σημασία το αν θα βρεις πρώτα τον Λουκιανό ή αν θα βρεις πρώτα τον Πλάτωνα ή αν θα βρεις τον Αριστοτέλη. Από δίπλα είναι όλοι με τη σειρά. Και όπως είπα και στην προηγούμενη παρουσίαση, δεν θέλω να πω ότι ήταν η ιδανική κοινωνία που περπάτησε ποτέ στον πλανήτη, γιατί αυτό μπορεί να φανερώνει και μια έπαρση. Ήταν όμως μια κοινωνία πολύ καλύτερη από τη δικιά μας. Την κατακαιρματισμένη, με έλλειψη ηθών, έλλειψη αξιών, διαρριγμένη σε κοινωνικές ομάδες. Οπότε ένας νέος άνθρωπος μπορεί να βρει απαντήσεις σε μεγάλα του προβλήματα του σήμερα, αναζητώντας τους προγονούς του. Και επειδή και αυτό έχει γίνει κάτι σαν καραμέλα, να το πω και αυτό, αυτοί τα κάνουν. Δεν τα κάνουμε εμείς. Αν μου επιτρέπετε μόνο μία παρένθεση. Λένε ότι εμείς δεν έχουμε καμιά σχέση,
ότι ό,τι κάνουν τα κάνανε βεβαίως, κάνουν πάρα πολλά οι αρχαίοι, αυτοί τα κάνανε όλα. Ωστόσο, συνεχίζεται όμως μέσα στο DNA να υπάρχει αυτός ο σπινθήρας του Έλληνα. Αυτή η πανικαρδιά, αυτή η αυτοθυσία. Τώρα τι γεγονότα να συζητήσουμε, για να φτάσουμε στα πολύ κοντινά, να μην πάω στο 21, θα φτάσω στο 40. Οι ίδιοι Έλληνες ήμασταν σαν τους Σπαρτιάτες. Ξέροντας ότι από πίσω μας υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός στρατιωτών πάνωπλος, εμείς πήγαμε, οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας, εγώ πιστεύω και εμείς τα πηγαίναμε, όπως πήγαμε το 1974. Εγώ το 1974 επίστρατος, πήγα και πηγαίναμε τραγουδώντας. Δεν ξέρω και από εδώ πρέπει να υπάρχουν. Λοιπόν, μέσα στην ψυχή μας υπάρχει χαραγμένο λοιπόν αυτό το DNA που λέει Ελλάδα, που λέει Έλληνες. Δεν θέλω να το πάρω και εμείς είμαστε καλύτεροι από τους άλλους. Ωστόσο είμαστε αυτοί όμως, πώς να το κάνουμε, να μην το αλλάξουμε. Δεν είμαστε οι τεμπέληδες όπως θέλουν να μας πούν. Αυτά, Αλέξη, για να μην συνεχίσω. Ναι, εντάξει. Θα περάσω και λίγο στο μυθιστόρημα. Ναι. Να πούμε λίγο δύο λογάκια για την υπόθεσή του. Όλα ξεκινάνε το καλοκαίρι, όπως τα διαβάζετε, του 2015, όχι στο δικό μας σύμπαν, σε ένα παράλληλο σύμπαν, φανταστείτε το, όταν 30.000 ενεργειακές στήλες καρφώνονται από πάνω προς τα κάτω στον πλανήτη. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν μπορούν να το εξηγήσουν ούτε φυσικοί, ούτε αστροφυσικοί, ούτε κανένας επιστήμονας. Τέλος πάντων, υποτίθεται στο μυθιστόρημά μας ότι υπάρχει ένας μελετητής αρχαίων συγγραμμάτων στην Ελλάδα, τον οποίο τελείως τυχαία η δεύτερη ηρωίδα μας τον είχε ακούσει να λέει κάτι παρόμοιο σε μια εκπομπή όταν βρισκόταν στην Ελλάδα σε διακοπές, να το πω έτσι χοντρικά. Βλέποντας ότι η κατάσταση οδηγείται σε αδιέξοδο, η μεγάλη υπερδύναμη και σε αυτό το παράλληλο σύμπαν είναι οι ΗΠΑ, αυτήν διαλέξαμε να βάλουμε, και ότι μπορεί να δημιουργηθούν κοινωνικές αναταραχές, γιατί άλλοι υπάρχουν φανατικοί κάθε θρησκείας που περνάνε αυτό που είπαμε. Την αποκάλυψη, την σωτηρία τους κλπ. Μπορούσε να κατέρευε δηλαδή όλο το οικονομικό σύστημα. Σαν λύση ανάγκης, εσπευσμένα μεταφέρουν αυτόν τον ήρωα, τον πρώτο, τον Ιάσονα Βουράκη, έτσι τον ονομάσαμε. Να πω και ότι το μυθιστόρημα αυτό είναι αφιερωμένο στον Ιωάννη Βουράκη, ο οποίος μας άφησε πριν από 1,5 χρόνο περίπου, Παναγιώτη 2 χρόνια κοντά. Οπότε το μεταφέρουν στην Αμερική για να μπορέσουν να εξηγήσουν τι στο καλό συμβαίνει με αυτές τις στήλες. Εκεί κάπου αρχίζουν και εμπλέκονται και οι κακοί, ας τους πούμε έτσι σε εισαγωγικά. Είναι πολύ ευτελής όρος το κακοί για αυτούς που υποβουλεύονται τον πλανήτη έτσι κι αλλιώς. Το να τον πεις κακό είναι καλός όρος. Δεν μπορείς να πεις έναν Ρότσελτ κακό, τον τιμάς, τον κάνεις σχεδόν ίσο με εμάς. Είναι μισάνθρωποι αυτοί λοιπόν, είτε τους δείτε σαν οντότητες κακές, βάρβαρες και δρακόμορφες που τους παρουσιάζουμε στο μυθιστόρημα, είτε τους δείτε σαν με δρακόμορφη ψυχή, ας πούμε. Δηλαδή, όταν μία οικογένεια, τώρα είμαι σε αυτό το σύμπαν, μετά θα πάω στο άλλο μυθιστόρημα τους πάλι. Όταν μόνο μία οικογένεια έχει 503 περιουσία και το χρέος των ΗΠΑ είναι 13-3, και όλες οι τράπεζες συμπεριλαμβανομένες για όσους δεν το ξέρουν εδώ μέσα και τις τράπεζες της Ελλάδος, τους ανήκουν. Ένας από τους πρώτους, μαζί με τον Όφωνα είναι αυτός, κάτι Δούκας ήταν, The Rothschild, είχε το 30% της τράπεζας της Ελλάδος από την γέννηση του ελληνικού κράτους. Έτσι. Για μένα τι κι αν δεν είναι δράκη, ας πούμε. Δράκη. Συνεχίζω, πάω πάλι στο... Τους βλέπουμε να απεικονίζονται όμως και σε πολλές παραστάσεις. Θα τα συζητήσουμε. Δεν είναι δηλαδή μόνο στη φαντασία μας αυτά, ότι είναι έτσι... Πάρα πολύ ενδιαφέρον έχει να ψάξετε τα μεσαιωνικά οικόσημα. Είναι λίγο δύσκολη δουλειά. Φυσικά είναι αντιγραφή, πού να ξέρανε οι Ευρωπαίοι οικόσημο. Τα πήραν από τις ασπίδες στην αρχαία Ελλάδα. Όταν ένας αρχαίος Έλληνας αντιμετώπιζε έναν άλλον αρχαίο Έλληνα, μόνο από την ασπίδα του ήξερε σχεδόν και το όνομά του, από τα σύμβολα επάνω. Βέβαια αυτό, και για να δούμε από πόσο βαθιά ξεκινάει και από πόσο πίσω ξεκινάει η παρακμή και
η διείσδυση αυτών των, ας το πω, ανθρώπων που θέλουν το κακό του πλανήτη, το να μην είναι ευτυχισμένος. Όλες οι μυθολογίες του πλανήτη δείχνουν τέτοιες θεϊκές, ας το πούμε, συσσαγωγικά, αναμετρήσεις. Μα και όταν έφυγε ο Δίας, άφησε 30.000 φύλακες. Βεβαίως, αυτό αναφέρεται στον Ησίωδο. Δηλαδή, όταν έχουμε μια φράση που συνήθως τη λέμε, αλλά ίσως δεν ξέρουμε και τι εννοούμε. Έχουν συνγνώσει οι φύλακες. Αυτή ακριβώς η φράση λέει αυτό το πράγμα. Ότι μείναν εδώ οι 30.000 φύλακες να προσέχουν να φυλάνε τη γη. Έχει ολόκληρο κεφάλαιο για αυτή την ιστορία, ωστόσο περιμένουμε λοιπόν τον ερχομό του Δία, ο οποίος, εντάξει, ο οποίος βάσει του Ησιώδου θα επανέλθει για να βοηθήσει. Υπάρχει και ρητό, όπως λέμε εμείς αθεόφοβος, όταν είναι ένα μεγάλο ψέμα. Υπάρχει και ρητό στην αρχαία Ελλάδα, ο ρητό, στην καθημερινή τους γλώσσα ήταν. Που έλεγαν, δεν φοβάσαι για το αθεόφοβο, αλλά δεν φοβάσαι για την επιστροφή των Θεών. Όσον αφορά αυτό για που είπε ο κ. Στανάζης για το προσκυνό και για το Κίνα και αυτά, στο βιβλίο του Πλάτωνα μόνο, αν ανοίξετε και δείτε τον όρκο που δίνει ο Σωκράτης όποτε θέλει να πει κάτι σοβαρό, για να του σταματήσει ότι παιδιά εδώ τώρα μιλάμε σοβαρά, λέει πάντα νη τον Κίνα. Δεν λέει ούτε μα τον Δία, ούτε με την Αφροδίτη, ούτε μα τον Κίνα λέει. Σε όλα τα έργα του Πλάτωνα, όταν μιλάει σοβαρά ο Σωκράτης, αυτός είναι ο όρκος του για να τους πείσει ότι αυτά που λέω είναι σοβαρά. Ότι πλέον θα κρυθώ με σοβαρά κριτήρια. Για να το πω και αυτό. Τέλος πάντων, στο μυθιστόρημα συνεχίζουμε. Υπάρχουν λοιπόν αυτοί οι κακοί που θέλουν να σταματήσουν αυτή τη διαδικασία που ξεκινήσαν οι δύο ήρωές μας, ώστε να κατανοήσουν το τι γίνεται. Γιατί δεν γνωρίζει ο κόσμος, ούτε καν οι κυβερνήσεις το τι είναι αυτές τις 30.000 φύλακες, που ουσιαστικά είναι οι 30.000 φύλακες, οι οποίοι σε αυτή τη μορφή είναι σε στήλες. Παρακάτω, μέσα στο μυθιστόρημα, εμφανίζονται και με άλλες μορφές. Είναι ένας αγώνας δρόμου το μυθιστόρημα για να προλάβουν οι μεν να σταματήσουν αυτή τη διαδικασία. Θα το φανταστείτε σαν ένα φάρο που άρχισε να χτυπάει ή σαν ένα, να το πω αλλιώς, σαν ένα, το είδα και σήμερα το βίντεο, γι' αυτό το χαρακτηρίσω, θα το χρησιμοποιήσω το παράδειγμα. Σαν ένα, το 2001 είχε γίνει μια συναυλία, λεγόταν Mars Odyssey 2001 και γράφτηκε ένα βίντεο στις στήλες του Ολυμπίου Διός. Ήταν η συναυλία που έδωσε ο Παπαθανασίου. Αυτό το στείλανε στον Άρη. Να το φανταστείτε αυτό σαν ένα φάρο, σαν ένα είτε ηχητικό είτε φωτεινό μήνυμα, το οποίο λέει και ο ποιητής, τους παλιούς μου φίλους καλώ, με φοβέρες και μέματα. Το λέει και αυτό ο ποιητής. Ένα κάλεσμα, ούτως ώστε ίσως να χθούν κάποιοι συγγενείς μας. Αυτό είναι και οι στήλες στο μυθιστόρημα. Να βοηθήσουν. Εξοδεύτηκαν πόσα χρήματα για αυτή την συναυλία που έγινε. Πανάκριβη. Λοιπόν, γι' αυτό ίσως θα άξιζε να το συζητήσουμε κάποια φορά έτσι όλοι μαζί. Μόνο το εισιτήριο άκουσα ότι ήταν 300 ευρώ για να παραβρεθεί. Δεν ξέρω πόσο. Εξοδεύτηκαν πάρα πολλά χρήματα. Ουσιαστικά λοιπόν, όλο το μυθιστόρημα είναι ένας αγώνας δρόμου των καλών να καταλάβουν τι γίνεται, γιατί είναι απροετοίμαστοι, και των κακών να τους σταματήσουν από το να καταλάβουν τι γίνεται, για να σβήσουν αυτό το φως, το φάρο. Είπε ο πολύ καλός μας φίλος ο Παντελής ο Γιαννουλάκης στην παρουσίαση στην Κατερίνη, είναι μια λαμπαδιδοδρομία το χέρι. Δεν είμαστε σε καλούς καιρούς, δηλαδή προσπαθούμε να σώσουμε το φως, δεν νικάει το φως. Έτσι λοιπόν πρέπει τουλάχιστον να κρατήσουμε ένα κεράκι αναμένο. Τη θέση μας να κρατήσουμε. Τη θέση μας, ακριβώς. Γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα. Δεν είναι ότι μην ανησυχείτε, δεν θα επικρατήσει το σκοτάδι, μπορεί να επικρατήσει απόλυτα το σκοτάδι. Αν δεν με απατάει η μνήμη μου, για τουλάχιστον 1000 χρόνια επικράτησε στο Μεσαίωνα. Οπότε δεν είναι καθόλου παράξενο να ξαναεπικρατήσει απόλυτα το σκοτάδι. Αυτός ο αγώνας δρόμου, για να τελειώσουμε το μυθιστόρημα και θα περάσουμε και στη συζήτηση και ερωτήσεις. Λοιπόν, είναι αυτό το βιβλίο το οποίο τελειώνει με πολλές υποσχέσεις για τη συνέχεια του. Γιατί δεν θα είναι ένα, θα είναι τριλογία, για όσους δεν το ξέρουν αυτό. Και να πω και κάτι ακόμα και τελειώνω. Αναφέραμε τη λέξη ελπίδα.
Και αναφέραμε και την βοήθεια του από μηχανής Θεού. Στην αρχαία Ελλάδα λέγανε συν Αθηνά και χείρα εκείνη. Τι θέλω να πω με αυτό. Στο Μαραθώνα λέγεται ότι είδαν τον Αχετλαίο, τον Θησέα και άλλους πολλούς ήρωες να τους βοηθάνε και άλλους να τυφλώνουν τους Πέρσες και άλλους να τους πανικοβάλουν, τον πάνε. Από εκεί βγήκε και η λέξη πανικός, άλλωστε. Πρώτη φορά στο Μαραθώνα χρησιμοποιήθηκε η λέξη πανικός. Από τον τρόμο που έσπηρε ο Πάνας στους Πέρσες και τους έκανε να τρέχουν αλόφρονες. Φυσικά θα πούμε ότι βοήθησαν ο Θεός, οι Θεοί και σώθηκαν οι Έλληνες. Αλλά στο πεδίο της μάχης του Μαραθώνα ήταν 10.000 Αθηναίοι και 1.000 πλατεείς. Στους Δελφούς, στην κάθοδο των Γαλατών, με τον χρησμό που έλεγε ότι μη φοβάστε, ο Θεός θα φυλάξει τα ιερά του, οι Γαλάτες πάθαν παράκρουση και έγινε και σεισμός και φεύγαν τρέχοντας. Αυτοί οι Γαλάτες του Βρένου, εκείνη την περίοδο, είναι αυτοί που τρέξαν μέχρι τη Μικρά Ασία και άμα δείτε ακόμα και σήμερα, εκεί σταματήσαν το τρέξιμο. Υπάρχει περιοχή στη Μικρά Ασία και στην Τουρκία τη σημερινή που λέγεται Γαλατεία. Και υπάρχει και η προς Γαλάτας επιστολή, η οποία είναι για εκείνους, δεν είναι για τη Γαλατεία της Γαλλίας. Ναι, αλλά πριν γίνει αυτό, ήταν 5.000 πάνω πλιετολοί και περιμέναν να δώσουν τη μάχη υπέρ Βωμών και Εστιών. Εδώ στην πόλη που είμαστε, στη Θεσσαλονίκη, σώθηκε πάρα πολλές φορές στη Θεσσαλονίκη από τον Πολιούχο σας, τον Άγιο Δημήτριο. Εμφανίσεις έχουμε σε όλη τη βυζαντινή περίοδο του Άγιου Δημήτριου. Ναι, αλλά τα τείχη πάντα είχαν φρουρά. Τα θεοφύλακτα τα λέγανε, τείχη της Κωνσταντινούπολης, με την στρατηγό την Παναγία. Αμέτρητες αναφορές να περιφέρεται στα τείχη η Παναγία. Με άντρες όμως. Υπήρξαν αναφορές γιατί υπήρξαν άντρες εκεί να υπερασπίσουν τα τείχη. Όταν τα τείχη τα υπερασπιζόντουσαν Έλληνες, τα τείχη κρατούσαν. Όταν τα τείχη τα υπερασπίστηκαν Γενοβέζοι και Βενετοί, πέσαν και ακόμα δεν σηκωθήκαν. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν να είμαστε ήσυχοι και όμορφοι και να λέμε ότι δεν πειράζει, έχουμε τη Frontex να μας φροντίζει για τα σύνορα, έχουμε τον έναν να μας φροντίζει για την οικονομία μας, έχουμε τον άλλον να μας φροντίζει για τα παιδιά μας. Θέλω να πω ότι ναι, θεϊκή παρουσία αναφέρεται και βοηθάει ίσως και άλλους λαούς, αλλά τουλάχιστον αυτό που ψάξαμε εμείς περισσότερο είναι ο δικός μας, αφού Έλληνες είμαστε. Ναι, φυσικά υπάρχουν αναφορές από την μυθολογία μέχρι και τη σύγχρονη ιστορία, άμα θέλουμε τις πιστεύουμε, άμα θέλουμε όχι, αλλά με την παρουσία Ελλήνων στα πεδία των μαχών. Δεν χρειάζεται να είναι μάχη. Και αυτό που δίνει σήμερα η ελληνική κοινωνία, μία μάχη δεν είναι. Ο καθένας δεν δίνει την προσωπική του μάχη για επιβίωση. Δεν είμαστε άλλοι κατακαιρματισμένοι. Οι αγρότες βρίζουν τους νταλικέριδες επειδή κάνουν απεργία. Οι ταξιτζίδες βρίζουν τους δεϊτζίδες γιατί κλείνουν το κέντρο και δεν μπορούν να πάρουν. Και είμαστε κατακαιρματισμένοι σε κάστες και σε φάρες. Οι ιδιωτικοί τους δημόσιους υπάλληλους, οι δημόσιοι υπάλληλοι τους ελεύθερους επαγγελματίες που τους λένε φοροφυγάδες. Αυτό δεν είναι μια μάχη. Και αυτή η μάχη δεν έχει σημασία το ποιος θα μας κυβερνάει καθόλου. Αυτή η μάχη είναι δικιά μας και πρέπει να την κερδίσουμε όλοι μαζί. Δηλαδή τι. Και αυτό ήταν το όνειρο αυτού του μυθιστορήματος και τελειώνω. Να γίνουμε ξανά Έλληνες. Σας ευχαριστώ πολύ. Αν έχετε ερωτήσεις, Κάτι ακόμη, σαν μήνυμα, πραγματικά να μείνουμε στις πύλες. Όταν έπεσε η Κωνσταντινούπολη, υπήρχε μία προφητεία που έλεγε ότι οι Τούρκοι, αν μπουν μέσα, θα φτάσουν μέχρι ένα σημείο. Λίγο πριν από την Κωνσταντινούπολη υπάρχουν κάτι πύλες εκεί, λίγο πριν από το ναό της Αγίας Σοφίας. Πολλοί βασιζόμενοι σε αυτή την προφητεία συσσωρεύτηκαν στο ναό της Αγίας Σοφίας και φυσικά περιμέναν να έρθει ο άγγελος να τους σώσει, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ. Φυσικά δεν εμφανίστηκε κανένας Αρχάγγελος Μιχαήλ και πήγαιναν οι Τούρκοι και πιάναν τους Έλληνες εκεί όπως ήταν και τους πηγαίναν ο καθένας. Έπαιρνε 2, 3, τους πηγαίναν στο σπίτι, τους δέναν και μετά τους πουλούσαν. Λοιπόν, δεν αφινόμαστε. Είμαστε στις επάρξεις. Το ίδιο λάθος είχαν κάνει και πάρα πολλοί Αθηναίοι. Στην ναυαρχία της Σαλαμίνας. Είχαν πάρει χρησμό που τους έλεγε ο χρησμός ότι τα ξύλινα τείχη θα σώσουν την Αθήνα. Και κάποιοι από αυτούς είπαν, αφού ο Θεός Απόλλωνας είπε ότι τα ξύλινα τείχη της Αθήνας θα μας σώσουν, κάνανε ξύλινα τείχη στον Παρθενώνα, στην Ακρόπολη, κρυφτήκαν από μέσα και περιμέναν να σωθούν από τα ξύλινα τείχη. Ένας άνθρωπος που ήταν λίγο πιο έξυπνος, ο Θεμιστοκλής, κατάλαβε ότι αυτό που ήθελε να πει, γιατί τι ήταν το μαντίο,
Το είπε ο Θεός. Ήταν γεωστρατηγική διάγνωση έγκαιρη. Ήταν μορφωμένοι άνθρωποι στα μαντεία. Ένας λοιπόν Αθηναίος κατάλαβε ότι αυτά τα ξύλινα τείχη θα μπορούσαν να είναι 300 τρίηρες. Και έκανε τις τρίηρες και σώθηκε η Αθήνα. Αυτοί που μπήκαν στα ξύλινα τείχη φυσικά κάηκαν. Έτσι. Από τα βέλη των Περσών, όταν πήραν την Αθήνα. Να ερμηνεύουμε και σωστά λοιπόν και τις προφητείες και όλα. Και ακριβώς αυτό, ακριβώς. Να συζητήσουμε, παιδιά. Από ποιον θα αρχίσουμε. Θέλει κάποιος κάτι να πει, Μίλτο? Σχετικά με το που έδωσε ελεύσεις διάφορων στον με τον τίτλο και στο τέταρτο κεφάλαιο του Μαθαίου, ο Ιησούς λέει ότι θα ξανάρθω, λέει, με δόξα και με δύναμη πολύ. Το λεγόμενο ως γνωστό μας άστος Βηθλεέμ, που 2 χρόνια ταξίδευε μαζί με τους μάγους, οδηγούσε από το βασίλειο της Περσίας του Κύρου μέχρι την σημερινή Βηθλεέμ του κράτους σήμερα του Ισραήλ. Γιατί διηγήθηκε ότι ο Ιησούς τότε ήταν 2 χρονών. Έχουμε εκτός από το πρώτο κεφάλαιο του 10ου του Ιεζεκίηλ, το άτομο που περιγράφει με ρόδες, φτωχές κτλ. Φτερούγες ο Ιεζεκίηλ. Και όταν ο Μωυσής πέρασε στην Ερυθρά θάλασσα, τον κυνηγούσαν οι Αιγύπτιοι, λέει ότι έτσι περιγράφεται σαν σκάφος, ότι είναι φως εκεί που ήταν μπροστά ο λαός του Ισραήλ και η νύχτα ήταν όταν ήταν πίσω οι Αιγύπτιοι. Εν τω μεταξύ, το κεφάλαιο που είπες ότι αποκρύφθηκε από το λόγο του Ιησού όταν είπε «Ήρθε η ώρα να ταυστεί ο Υιός του ανθρώπου», ο Ματθαίος τον Πέτρος συνομίλησε και το είπε στον Φιλώνα, τον Ελευθερινό, τον φιλόσοφο. Και αυτός τον διάσωσε και μετά καταγράφηκε ακόμη από τον Ευσέβιο Κεσαρίας, που ήταν ο συγγραφέας του βίου του Μεγάλου Κωνσταντίνου, και υπάρχει ακόμα στα κεφάλαια του Ευσέβιου Κεσαρίας. Γιατί πραγματικά, να το ερμηνεύσει έτσι, η Ελλάς είναι που γνωστοποίησε, δημιούργησε όλες τις επιστήμες, τις φιλοσοφίες, την όρια, τα αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Η Ελλάς είναι που μένει ζωντανή 3.000 χρόνια και δεν ξέρω για πόσα ακόμα. Και πραγματικά έχουμε το DNA μας από το 2.500 π.Χ. μέχρι σήμερα. Τον ίδιο τρόπο σκέψης έχουμε με τους αρχαίους, την ίδια φιλοσοφία. Και τα ίδια λατώματα. Σαφώς. Όλα τα ζυγά και το πλεονέκτημα. Για την τεχνολογία, Μίλτο, αφού γίνεται συζήτηση, θα τα συζητήσουμε λιγάκι. Λένε ότι πήραμε πολλά και πήραμε βεβαίως και από τους Αιγυπτίους και από τους Ασσυρίους και από τους Βαβυλωνίους, τέλος πάντων από τους πολιτισμούς τους. Εάν διαβάσουμε τα ορφικά, τα οποία είναι από αμνημονεύτων χρόνων, δεν μπορούμε να καθορίσουμε από πότε είναι. Εκεί θα καταλάβουμε τι γίνεται, δηλαδή ποιοι έχουν τεχνογνωσία και τεχνολογία και γνώσεις. Εκεί έχει ασχοληθεί ο Πασάς, καθηγητής Πανεπιστημίου, έχει κάνει μια έρευνα γύρω από τα ορφικά. Και πραγματικά σας συνιστώ, αν δεν ασχοληθείτε, να ασχοληθείτε, να διαβάσετε. Λέει 2-3 πράγματα θα πω μόνο. Όταν οι Έλληνες τότε μετρούσαν τις αποστάσεις γη-ηλίου, τις περιστροφές της γης κτλ. Και τους συσχετισμούς των αστέρων, οι Αιγύπτιοι και οι Κινέζοι λέγανε ότι η γη στηρίζεται σε 4 κολόνες. Όχι η γη, ο ουρανός στηρίζεται σε 4 κολόνες. Και μάλιστα εκεί στο βόρειο Σέρες που φαίνεται χαμηλωμένος ο ουρανός, ότι εκεί σπάσαν οι κολόνες και αυτό είναι πιο χαμηλά. 1. Τώρα τι λένε για τα αστέρια. Ότι κάποιοι, τώρα ποιοι δεν ξέρουμε όμως, ότι τρυπήσανε, λέει, τον ουρανό και βάλανε λιχνάρια για να φεύγουν το βράδυ. Τώρα αυτά διαβάστε τα, δεν είναι δικά μου λόγια. Τότε θα καταλάβουμε πόσο θελήσανε και πόσο θέλουν πραγματικά να μας υποτιμήσουν. Εμείς βέβαια εδώ δεν κάνουμε τώρα έτσι μία διάλεξη για να μιλήσουμε για τους Έλληνες, αμάν ότι είμαστε οι καλύτεροι, αλλά εν πάση περιπτώσει να πούμε και κάποιες αλήθειες στο κάτω-κάτω που νομίζω ότι πρέπει να τις πούμε. Αυτά γιατί και άλλα πολλά βεβαίως θα μπορούσαμε να πούμε και να βρούμε στοιχεία που αποδεικνύουν ότι πραγματικά είχαμε το φως, είχαμε την τεχνολογία που είπε ο Μίλτος, προ-αμνημονεύτων χρόνων. Δεν μπορούμε να το βρούμε ακριβώς πότε. Ίσως ελάχιστα να αναφέρω ότι έγινε στην Ατλαντίδα. Πώς καταστράφηκε και η τεχνολογία που διασώθηκε από τους Άτλαντες, από αυτοί που διασώθηκαν Το ανοίγεις ωραία θέματα τώρα, Ατλαντίδα. Για την Ατλαντίδα βέβαια αναφέρεται ο πρώτος και εγώ νομίζω ο μοναδικός που αναφέρεται ιστορικά είναι ο Πλάτωνας που μιλάει για την Ατλαντίδα.
Και βέβαια ξέρουμε ότι ήταν. Ο Πλάτωνας το αναφέρει ότι ο Σόλων πήγε. Ναι, στον Πλάτων αναφέρεται. Αλλά ο Σόλωνας. Ο Σόλωνας που πήγε. Και του είπαν εκεί πέρα βέβαια ότι εσείς είστε νέοι, έτσι, δεν θυμάστε τι έχει συμβεί. Εν πάση περιπτώσει, εκεί μιλάμε για πρώτη φορά για τους Άτλαντες, οι οποίοι ήταν μια υπερδύναμη, αλλά τελικά νικήθηκαν από τους Έλληνες. Εάν οι Άτλαντες τότε κυριαρχούσαν, θα είχαν κυριαρχήσει σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Ορθότερα, να το πούμε, για το γένος εκείνος, έχουμε πολλά ονόματα. Δεν είναι... Φυσικά το Έλλην είναι το πιο γνωστό και αυτό που παρέμεινε. Έτσι. Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ, μας λένε Ιουνάν στην Ανατολή, Ιουνανιστάν, Ίωνες, μας λένε και Αργίους να μας λέγαν, δεν είναι λάθος για μένα. Όχι, έτσι. Η ίδια φυλή, οι ίδιοι είμαστε. Τότε το σωστό το να πούμε, θα πούμε από τους Αιγαίτες. Γιατί υπήρχε η Αιγαΐδα τότε. Σωστά. Και φυσικά δεν ήταν η Αθήνα εκεί που την ξέρουμε τώρα. Και γι' αυτό το σημείωσε πάρα πολύ αυτό το Παναγιώτη σε μια συζήτηση που είχαμε. Η ονομασία επίσημη, γι' αυτό και κάναν δημοτική φυσικά για να χαθούν αυτά, δεν είναι η Αθήνα, είναι Αθήνε. Δεν είναι μία η Αθήνα, ήταν πάρα πολλές. Τελευταία είναι αυτή η Αθήνα. Και σύμφωνα με τον Πλάτωνα και τον Σόλωνα, δηλαδή που τ' άκουσα από τους Αιγύπτους, πάλι εκεί την περίοδο, 2 γέννη πριν, πόσες χιλιάδες χρόνια να πούμε, όσα και να βάλουμε λάθος θα είμαστε, 200-300 χιλιάδες χρόνια. Η πρωτεύουσα των Αιγαιτών, των Ελλήνων δηλαδή ουσιαστικά, ήταν πάλι η Αθήνα. Και αυτή είναι που κέρδισε την Ατλαντίδα. Ουσιαστικά η άποψή μου είναι και η άποψη πολλών ότι η καταστροφή της Ατλαντίδας υπήρχε ως εξής. Έγινε ο πόλεμος, κερδίσαν οι Αιγαίτες, σε αντίπεινα και για εκδίκηση αυτή, επειδή δεν είναι και τα καλύτερα παιδιά του κόσμου, πετάξαν τα πιο ισχυρά τους όπλα που είχαν για να καταστραφεί η Αιγαίδα. Έγκαιρα το καταλάβαν οι Αιγαίτες αυτό, ότι τους χτυπάνε ενώ έχει συμφωνηθεί η ειρήνη, και για όσους αναζητάνε Ατλαντίδα, αυτή τη γνώμη έχω εγώ, δεν θα μπορέσουν ποτέ να τη βρουν, γιατί αυτό που τους χτύπησε όταν αντιληφθήκαν οι Αιγαίτες ότι τους χτυπάνε, ύπουλα, ήταν λιώσιμο. Η Ατλαντίδα δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, έλειωσε, και μάλιστα υπάρχει και απόδειξη, αν το ψάξετε λίγο καλά, που λέει ότι οι ελληνικά καράβια δεν μπορούσαν να βγουν από τις Ηράκλειες στήλες για πόσα χρόνια, γιατί αντιμετωπίζαν βάλτο και λάσπη. Οπότε, μπορούν να ψάξουν όσο θέλουν, αλλά Ατλαντίδα, η δικιά μου άποψη είναι ότι δεν θα βρουν ποτέ. Εγώ θα έλεγα υπάρχει μια απόδειξη, τώρα θα φύγουμε βέβαια λιγάκι, αλλά δεν πειράζει. Διαβάζοντας κάποτε τα βιβλία του Ντένεγκεν, είχε κάτι σπηλιές, κάτι τούνελ, τα οποία ήταν λιωμένα μέσα, δηλαδή είχε κρυσταλλοποιημένοι γύρω-γύρω. Οι στοές ήταν κρυσταλλοποιημένες. Αυτό σημαίνει ότι υπήρχε κάτι, ένας τρόπος με τον οποίο εκαίγανε και λιώνανε τα πάντα. Εγώ πιστεύω ότι υπήρχαν αυτά. Ήταν με τεχνολογία, έτσι ακόμα φτιάξανε και τις υπόγειες βάσεις τώρα που λειτουργούν και να πάνε διαγράψεις με την ίδια τεχνολογία. Η συγκεκριμένη τεχνολογία είναι ξεπερασμένη σήμερα που μιλάμε. Συμφωνούμε. Σωστός. Επειδή μιλήσαμε για ελπίδα, και πιστεύω ότι η ελπίδα πηγάζει από την πίστη. Βεβαίως. Και επειδή έχουμε την καλύτερη πίστη, την ορθοδοξία μας, που αν πιούμε νεράκι θα ξεδιψάσουμε, γιατί εκεί υπάρχει η αγάπη, η αλληλεγγύη. Έχουμε τις τράπεζες των πρώτων χριστιανών, που σήμερα βάζουμε τη λέξη εθελοντισμός και πρέπει να κινητοποιήσουμε και να σηκώσουμε τους ανθρώπους από τους καναπέδες για να σηκωθούν, να δουν ότι τα αδέρφια πεινάνε, ελάτε να βοηθήσουμε. Όλα αυτά μας τα διδάσκει η πίστη μας, οπότε πίστη, ελπίδα πάνε μαζί. Δεν θα χαθούμε, γιατί πιστεύουμε και γιατί δεν χρειάζεται να μας πούνε λόγια. Ξέρουμε ότι θα σωθούμε, γιατί πιστεύουμε. Πιστεύουμε Θεό, πιστεύουμε Ιησού. Επειδή το θέσατε έτσι, να βάλω και μία λέξη ακόμη. Πίστη, ελπίδα, αγάπη. Έτσι. Και επιτρέψτε μου εδώ όμως να πω και κάτι ακόμη. Στην Πολυθέα του Πλάτωνα υπάρχουν γύρω στις 500 σελίδες που ο Πλάτωνας προσπαθεί να αποδείξει ότι πρέπει να την αγάπη προς τον συνάνθρωπό μας την αποδεικνύει ότι πρέπει να αγαπάμε τον συνάνθρωπό μας και ότι πρέπει να κάνουμε το καλό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εγώ θέλω να τα φέρουμε κοντά αυτά, τον ελληνισμό με τον χριστιανισμό.
Γιατί δυστυχώς πήγαν λίγο έτσι στα άκρα. Δεν υπάρχει λόγος, μπορούμε να τα βάλουμε μαζί, αρκεί το αποτέλεσμα Είναι να και μια αυτό πραγματικότητα, που ναι. πρέπει να είναι, ειδικά στις μέρες μας. Είναι αυτό που θα μας κρατήσει, χωρίς να ζητάμε και να ζητανεύουμε βοήθεια. Ναι, γιατί υπήρξε πραγματικά μια τέτοια περίοδος και ίσως υπάρχει ακόμη, που υπάρχει μια διαμάχη, θα έλεγα, ένας πόλεμος μεταξύ των αυτών που πιστεύουν στην αρχαιότητα, και εγώ δεν θα έλεγα σε αυτούς που πιστεύουν στους θεούς του Ολύμπου κτλ. Εγώ νομίζω ότι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι νιώθουν ότι αδικήθηκαν οι Έλληνες από κάποιους δίθεν χριστιανούς, γιατί αυτό έγινε στην πραγματικότητα. Οι χριστιανοί λειτουργούν με αγάπη και με αλληλεγγύη. Λοιπόν, επειδή γίνανε πολλά, πρέπει να συμβιβαστούμε κάποια στιγμή και να έρθουμε σε μια. Πάνω σε αυτό, επειδή ξαναστρεφόμαστε με πολλούς ανθρώπους και συζητάμε διάφορα και έχουμε ακούσει, εγώ τουλάχιστον έχω ακούσει απόψεις και από τις δύο πλευρές. Η επικρατούσα άποψη για το όλο αυτό το θέμα είναι, και να το κλείσουμε εδώ πέρα, είναι η εξής. Οι δυτικοί, οι παπικοί, για τις 14 σταυροφορίες που κάνανε, βγήκανε, έγινε και πρόσφατο αυτό, και είπαν «Mea culpa», λάθος μας. Δεν ήμασταν εμείς, ήταν άλλα τα χρόνια, δύσκολη καιρή. Αν ήμασταν εμείς θα τα κάναμε καλύτερα. Ήταν λάθος μας, συγγνώμη. Μέσα από αυτές τις συζητήσεις λοιπόν, και εγώ αυτό έχω να πω μόνο, από αυτά που αφουγκράζω και από αυτά που ακούω, έτσι. Είναι πάρα πολύ επουσιώδες να βρεθεί κάποια κεφαλή και της Ανατολικής Εκκλησίας και να πει ρε παιδιά, ό,τι έγινε, έγινε. Δεν ήμασταν εμείς, συγγνώμη, λάθος. Πρέπει κάποια στιγμή να γίνει. Έτσι. Πάνω απ' όλα είμαστε Έλληνες. Έτσι. Κάτι θέλατε να πείτε? Τίποτα, απλά ήθελα μια ερώτηση να κάνω, γιατί θα φύγω πίσω. Ναι. Το βιβλίο διαδραματίζεται, είχα την ευτυχία να το διαβάσω. Και περιμένω και δεύτερο από ό,τι κατάλαβα, από ό,τι αφήνεται να εννοηθεί. Λοιπόν, διαδραματίζεται στα 4 σημεία του ορίζοντα. Να μην τα πω τα 4, τουλάχιστον τα 3 τα έχω εντυπώσει εγώ. Στην Ανατολή δεν πήγε πολύ ακόμη, αλλά πιστεύω θα πάει και εκεί πέρα κάποια στιγμή. Πείτε μας λίγο τα 3 πρώτα που είπατε ότι τα έχετε, να τα βάλουμε λίγο στη σειρά και να δείτε στο κεφάλι μας που ακούμε. Δεν άκουσα. Τα 3 σημεία αυτά στον ορίζοντα, στον πλανήτη, ας πούμε. Ανατολή, Δύση, Βορρά, Νότο. Ευρώπη, Αφρική, Αμερική. Βόρεια και Νότια Αμερική. Λοιπόν, εκεί πέρα μιλάμε για κάποιο είδους, ας το πούμε, φιλετικών διακρίσεων, θα το πω με την καλή έννοια του όρου. Δηλαδή, έχουμε τον πρωταγωνιστή, ο οποίος δηλώνει Έλληνας, είναι Έλληνας, φαίνεται ότι είναι Έλληνας, και η αντίστοιχη κυρία, τέλος πάντων, από την Ελληνίδα. Έχουμε στην Νότια Αμερική κάποια σχέση με την φυλή των στη Χιλή με τους Αραουκάνους. Με τους Ντόγκον έχουμε σχέση, από ό,τι κατάλαβα, και με το. Αλλά βγαίνει και στην πορεία επάνω υπάρχει και ένα ΣΥΧ. Αυτά όλα πώς μπορούμε εμείς να βρούμε κάποια σχέση μεταξύ τους? Και ο Κέλτης, ο Ναύαρχος που είναι στο. Κέλτης, ο Ιρλανδός. Αμερικάνος, όλοι αυτοί φαίνονται ότι έχουν κάποια σχέση. Έχουν σχέση μεταξύ τους. Πώς μπορούμε να τη δούμε αυτή τη σχέση, δηλαδή πού βγαίνει κάποιο. Αυτό μπορούμε να ψάξουμε στην ελληνική μυθολογία και θα δούμε τώρα. Γι' αυτό λέμε ότι Έλληνας και ελληνισμός και τι είναι, είμαστε εμείς Έλληνες, ποιοι είναι Έλληνες, ποιοι δεν είναι Έλληνες. Αν πάμε στη μυθολογία, την ελληνική, θα βρεις εκεί πέρα ότι ο Κελτός, ο γενάρχης των Κελτών, είναι γιος του Ηρακλή. Θα δεις ότι ο Διόνυσος, η Διόνυση μάλλον, είναι πάνω από 10 η Διόνυση, κάναν αμέτρητες εκστρατείες στην Ανατολή και αφήσαν πόλεις και αφήσαν πολιτισμό. Να μην ξεχνάμε την τελευταία αναμέτρηση του Μεγάλου Αλεξάνδρου με τον Πόρο, τον βασιλιά των υποτίθεται των Ινδών, που οι περιγραφές που δίνονται για τον Πόρο είναι ότι ήρθε με μια χρυσή περικεφαλαία, πάνω σε ελέφαντα βέβαια, γιατί αυτά υπήρχαν στην Ινδία, δεν υπήρχαν τα δικά μας τα μέσα, εξελίσσεις ανάλογα με την περιοχή που ζεις, εξελίσσεις και πολεμικά, έτσι. Και όταν ιτήθηκε από τον Μέγα Αλέξανδρο, η απάντηση που του είπε ο Πόρος, όταν τον είπε ο Αλέξανδρος πώς να σε φερθώ, ήταν μοναχτική και ήταν η εξής, ήταν να μου φερθείς βασιλικά. Εμείς τώρα δεν το καταλαβαίνουμε αυτό, αλλά με την τότε γνώση που είχαν,
κατευθείαν ο Πόρος είπε πολύ περισσότερα από ό,τι καταλαβαίνουμε εμείς σήμερα στον Αλέξανδρο. Και φυσικά τα κατάλαβε ο Αλέξανδρος, γιατί αναλογιζόμαστε ότι ήταν μία από τις πιο δυσκολότερες μάχες, τις πιο δύσκολες μάχες που έδωσε ο Αλέξανδρος, τις μεγαλύτερες απώλειες. Και τελικά τι έγινε, τον νίκησε, του είπε αυτή την ατάκα, ας το πούμε, ο Πόρος, και τον άφησε, δεν ήταν βασιλιάς πλέον, ήταν τόπαρχος του Αλέξανδρου και μάλιστα και πιστός του σύμμαχος, συνέχισε δηλαδή να κατέχει την ίδια θέση που είχε και πριν και δεν έγινε και τίποτα. Οπότε, μέσα στην μυθολογία θα δεις ότι αν ανοίξουμε επιτέλους αυτά τα βιβλία, δεν είναι ένα βιβλίο, δεν είναι ιερό βιβλίο, δεν είχαν ιερά βιβλία οι Έλληνες ποτέ. Είναι ιστορικά βιβλία για αυτούς. Ιστορικά βιβλία γιατί ο Αλέξανδρος κοιμόταν και ήξερε απ' έξω την Ιλιάδα και την Οδύσσεια, με την Ιλιάδα και τον Αχιλλέα. Μάλιστα ήξερε, πίστευε, γνώριζε ότι ήταν απόγονος του Αχιλλέα και μπορούσε και να το αποδείξει τότε. Από τη μεριά της μάνας του. Μέσα από πάρα πολλές αναφορές, δεν μην μιλήσουμε για τον Πηλαία, τον Μασσαλιώτη, για πολλούς και μεγάλους πολυτεξιδευτές Έλληνες που γυρίσαν, τον πλανήτη τον κάναν τούμπα 10 φορές ο καθένας. Πώς όμως, κατά την άποψή μου, αφήναμε το σημείο μας εκεί πέρα. Εμείς σαν Έλληνες και σαν ελληνισμό, τέλος πάντων αυτοί που μας φτιάξανε, δεν ήμασταν Τζέκινς Χάν. Ούτε Μογγόλοι. Δεν πηγαίναμε για την κατάκτηση και για τις γυναίκες των άλλων. Όπου πηγαίναμε για εμπόριο. Πηγαίνοντας για εμπόριο, λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έκανε μια ελληνική απικία ήταν, να το πούμε και αυτό γιατί αναφέρεται μες στον ιστόρημα, να χτίσει ένα ναό της εστίας. Για να μην ξεχνάει ποτέ το σπίτι. Αυτός ο ναός της εστίας που ήταν σε κάθε ελληνικό σπίτι η άσβεστη φωτιά καίει μέχρι και σήμερα στα σπίτια μας στο καντιλάκι μας. Έτσι έκλειγε και τότε. Ήταν ο πρώτος ναός που χτίζαν. Όταν λοιπόν πηγαίνανε οι Έλληνες και είτε του Διόνυσου, είτε του Ηρακλή, δεν ήταν μόνος του, είτε όλων αυτών των μυθολογικών ηρώων που περπάτησαν στον πλανήτη, αφήναν πόλεις. Το ίδιο πράγμα έκανε και ο Αλέξανδρος με πάρα πολύ καλό δάσκαλο τον Αριστοτέλη που του τα έμαθε πάρα πολύ καλά τα πράγματα πώς πρέπει να τα κάνει. Χτίζαν πόλεις, γιατί οι πόλεις δημιουργούσαν πολίτες. Όταν λέμε πόλη, αυτά που έχουμε εμείς εδώ δεν είναι πόλεις. Είναι στην καλύτερη περίπτωση. Και δεν έχω ώρα να το χαρακτηρίσω. Θα είναι άσχημος και δεν θέλω να το πω. Ναι, όπως και θα είναι άσχημος ο όρος. Οι πόλεις που λέγανε στον ελληνικό πολιτισμό είχαν συγκεκριμένες προδιαγραφές. Θέατρα, λουτρά δημόσια, τουαλέτες δημόσιες, γυμναστήρια, δρόμους και αποχετεύσεις. Αν δεν υπήρχαν αυτά τα στοιχειώδη που όλοι τον κόσμο τον ελληνικό ξέραν, δεν μπορούσε να πεις μια πόλη. Αυτή η πόλη λοιπόν δημιουργήσε πολίτες και οι πολίτες αυτοί ήταν που δημιουργούσαν πολιτισμό. Χωρίς πόλεις, χωρίς πολίτες δεν θα έχουμε πολιτισμό. Είναι απλά τα πράγματα. Και αυτό κάναν σε όλο τον πλανήτη. Οι πρόγονοί μας. Ο Αλέξανδρος κουβαλούσε 14.000 επιστήμονες μαζί του όταν πήγε και έκανε την εκστρατεία. Αυτό ο σφαγέας των λαών. Όπως θέλω να μας τον παρουσιάσουν. Το φαίνεται και η διαφορά του ελληνικού πολιτισμού και του στοιχείου. Πού πήγαινε, δημιουργούσε πολιτισμό. Φυσικά, αυτό δεν είπαμε. Δεν είμαστε Τζέκινς Χάν, ούτε Αττήλας. Όταν κουβαλάει 14.000 επιστήμονες, τι σημαίνει αυτό? Πάει να εκπολιτήσει τον κόσμο. Και ένα χαρακτηριστικό, όταν σκοτώθηκε ο Δαλίος, όταν πέθανε, η μητέρα του φυσικά τον θρήνησε. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό. Όταν πέθανε ο Μέγας Αλέξανδρος, η μητέρα του Δαλίου έκανε απεργία πείνας, θα λέγαμε. Πέθανε από ασιτεία από τη στεναχώρια της. Τώρα, αν μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος ήταν όπως θέλουν να τον παρουσιάσουν, εντάξει. Μα ο Αλέξανδρος ο ίδιος την αποκαλούσε μάνα την. Έτσι ακριβώς. Και τις αδερφές του και όλη την οικογένεια. Αυτό είναι πολιτισμός, βέβαια. Και αν δεν είναι τα θέατρα πολιτισμός, τι είναι? Τώρα. Βλέπεις όταν πήγαν οι Ισπανοί στους Μάγιους Χραστέκους που κατέτρεψαν εκατομμύρια. Μιλάμε για την μεγαλύτερη γενοκτονία που έγινε ποτέ στον πλανήτη. Αυτό το ιστορικό γεγονός που περιγράφεις κάνει τη γενοκτονία των Ποντίων, ας πούμε, των Αρμενίων, αυτές που είναι οι γνωστές, ή τη γενοκτονία των Εβραίων, ας πούμε, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να είναι παιδικές χαρές.
εξαφανίστηκαν πολιτισμοί ολόκληροι από μία χούφτα ανθρώπους. Οι κογκισταντόρες, ας πούμε, δεν ήταν πάνω από 2-3 χιλιάδες άντρες που πήγανε. Και δεν είναι το ότι οι άλλοι είχαν το σμάλτο και ήταν καλύτερα εξοπλισμένοι οι Ισπανοί με τους θώρακες και τα πρώτα όπλα που είχαν βγει. Γιατί τα ποσά. Τώρα η αυτοκρατορία των Ίνκας μόνο στην μεγαλύτερη εκμετάλλευση μπορούσε να μαζέψει 100-200 χιλιάδες άντρες.